Καλημέρα ομορφιές μου. Σήμερα έχουμε έρθει σε ένα πολύ ωραίο διαμέρισμα στην Αλεξανδρούπολη και ήρθαμε να κάνουμε τα μπανάκια μας για 3 μέρες. Για να ξεκουραστούμε, δεν έχουμε πάρει το μωρό μαζί γιατί λέμε άντε ας πάμε λίγο να χαλαρώσουμε, να ηρεμήσουμε. Γι' αυτό ήθελα βασικά να σας δείξω και κάποιες στιγμές μετά από τη θάλασσα, από το σπίτι που μένουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι βασικά μικρά διαμερισματάκια σαν βιλίτσες και είναι πολύ όμορφα, πάρα πολύ ωραία. Είναι προς την έξω πλευρά της Αλεξανδρούπολης, η θάλασσα δεν είναι πολύ καλή, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Καλημέρα μορφιές μου, σήμερα είμαστε στην Αλεξανδρούπολη και έχουμε έρθει σε ένα ωραίο σημείο για να κάνουμε το μπάνιο μας. Ο Θεός να το πει ωραίο γιατί είναι μέσα στα βράχια. Έχουμε νοικιάσει μια βίλα. Εντάξει, μην φανταστείτε βίλες με πισίνες και τέτοια. Μια βίλα λέγοντας ότι είναι ένα σημείο που έχει μικρά διαμερισματάκια και καθίσαμε εκεί. Πάρα πολύ ωραίο σημείο. Δηλαδή άμα βρεθείτε προς τα μέρη Βόρειο Εύρο θα το προτιμήσετε. Αλλά εδώ κάτω η παραλία, που βασικά δεν είναι οργανωμένη παραλία, είναι μέσα στα βράχια, είναι πάρα πολύ βαθιά η θάλασσα, δηλαδή σε περίπου 1 μέτρο βαθαίνει πάρα πολύ απότομα. Εντάξει, φυσικά κάναμε μία βουτιά και τώρα αράζουμε εδώ με την κοκακόλα. Είπα και εγώ να πιω λίγο κοκακόλα, να μην πιω καμιά μπύρα, βασικά κάνω λίγη διατροφή. Και πάμε λοιπόν να σας δείξω λίγο τη θάλασσα τώρα. Να τη θάλασσά μας. Εντάξει παιδιά, είναι λίγο άγρια. Δεν είναι δηλαδή, όσοι είναι τολμηροί μόνο νομίζω μπορούν να βουτήξουν. Αγάπες μου, έχουμε έρθει στο δωμάτιο. Αυτό είναι το δωμάτιό μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και κρεβατοκάμερα. Τα έχουν βασικά πολύ ωραία διακοσμημένα. Μου άρεσε. Βασικά και το έξω μου άρεσε πάρα πολύ. Θα βγω για να σας δείξω λίγο. Να και η έξω πλευρά. Εδώ στη θάλασσα. Μ' αρέσει βασικά διότι φαίνεται η θάλασσα μπροστά. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ομορφιές μου, γυρίσαμε ξανά στο δωμάτιο. Φάγαμε και τώρα έχω κάτσει λίγο να ράξω στο μπαλκόνι εδώ πέρα για να χαλαρώσω. Βασικά και τώρα που έχει νυχτώσει ακόμη είναι πάρα πολύ όμορφα στη θάλασσα δίπλα. Θα σας δείξω και μερικά πλάνα. Πάντως εντάξει, η μέρα ήταν πάρα πολύ ωραία, χαλαρώσαμε, περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Καλημέρα ομορφιές μου, ξυπνήσαμε, πήραμε το καφεδάκι μας να πιούμε και απολαμβάνουμε εδώ την ωραία θέα στη θάλασσα. Σε λίγο θα κατέβουμε να κάνουμε ένα μπανάκι. Κοιμηθήκαμε καλά, μπορώ να πω, σηκωθήκαμε, ήταν ωραία. Φυσάει όμως αρκετά, δηλαδή σήμερα έχει πάρα πολύ αέρα και πολύ κύμα η θάλασσα. Θα πάμε στο σούπερ μάρκετ μετά, να ψωνίσουμε κάτι να φάμε. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Να τα παιδιά, να το. Όλο αυτό είναι το σύννεφο από την πυρκαγιά. Βλέπετε εκεί στο βάθος πόσο τραγικά είναι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε.
τον ουρανό. Πώς έχει εξαπλωθεί. Τον ήλιο, ο ήλιος έχει γίνει κόκκινος. Παντού έχουν μαζευτεί στάχτες. Κάτω. Είναι πραγματικά τραγικό όλο αυτό που συμβαίνει. Θέλω να σας δείξω και την πλευρά αυτή από εδώ. Είναι παντού. Έχει καινούργιες αιστείες φωτιάς εδώ όπως βλέπετε. Εδώ είναι ο ουρανός. Όλο αυτό που τραβάει το σύγγραφο. Παιδιά, έχει πάρα πολύ καπνό από τη φωτιά. Είναι βασικά πολύ χάλια. Ο καιρός άρχισε τώρα να φυσάει πολύ. Έχει γεμίσει όλος ο ουρανός καπνιά, για να σας δείξω. Και γίνεται βασικά ένας πανικός. Φυσάει και αυτός ο ζεστός αέρας. Δεν είναι πολύ καλό το απόγευμα. Και βγαίνεις έξω και σε τσούζουνε τα μάτια, μάλλον από τον καπνό που έρχεται. Όπου παιδιά, αφήστε. Βρισκόμαστε εδώ πέρα. Η φωτιά έχει εξαπλωθεί πάρα πολύ. Δηλαδή είναι πλέον σε ανεξέλεγκτη κατάσταση. Ο ουρανός έχει γεμίσει παντού καπνό. Έχουν έρθει μέχρι και στάχτες στο μπαλκόνι, για να σας δείξω μετά. Ήθελα πραγματικά να τραβήξω αυτές τις στιγμές γιατί είναι τραγικές και πιστεύω ότι δεν ξέρω, έχω ανατριχιάσει. Είναι πάρα πολύ τραγικό να βλέπεις όλο αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Παιδιά, δεν ξέρω, νομίζω είναι σαν να γίνεται πόλεμος, σαν να βλέπω πόλεμο. Πρώτη φορά ξυπνάω τόσο βία στη ζωή μου. Παντού σιρήνες, το νοσοκομείο έχει εκενωθεί και όλοι φεύγουνε, τρέχουν να σωθούν. Τα σενοφόρα τρέχουν σαν τρελά, οι πυροσβεστικές. Δεν μπορώ να το βλέπω αυτό, αλήθεια. Θλίβομαι, πραγματικά.